Ονομάζομαι Νίκος Μέρμιγας και σας καλωσορίζω στην Ορθέσια FX. Θα ήθελα να σας μιλήσω για τη μεγαλύτερη χρηματοοικονομική αγορά παγκοσμίως, την αγορά Forex. Στην αγορά Forex αλλάζουν χέρια καθημερινά πάνω από 3 εκατομμύρια δολάρια. Θα σας ενδιέφερε να αποκτήσετε το δικό σας κομμάτι από αυτό το τεράστιο κέικ? Αυτό που χρειάζεστε είναι ένα καλό σύστημα, κανόνες για τη σωστή διαχείριση χρημάτων και αυτοέλεγχος. Σε λίγους μόνο μήνες θα μπορούσατε πραγματικά να κερδίσετε πιο πολλά χρήματα από ό,τι θα φανταζόσασταν ποτέ. Αν θέλετε να απολαύσετε τη ζωή σας και να αφιερώσετε τον πολύτιμο σας χρόνο στην οικογένεια και τους φίλους σας, τότε το Forex Trading και η σωστή εκπαίδευση του Forex Trader σας αφορά. Τα πλέον εκτήματα της αγοράς Forex. Δεν χρειάζεστε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, να έχετε οποιαδήποτε εμπειρία από χρηματοοικονομικές αγορές για να πετύχετε στο Forex Trading. Δεν χρειάζεστε χιλιάδες ευρώ για να αρχίσετε την εκμάθησή σας. Μπορείτε να ξεκινήσετε με ένα δοκιμαστικό λογαριασμό και με εικονικά χρήματα μέχρι να αποκτήσετε αυτοπεποίθηση. Στη συνέχεια φτάνει να επενδύσετε π.χ. 100 ευρώ και να διαχειριστείτε πολύ μικρές θέσεις, τα λεγόμενα micro lots. Έτσι θα συνηθίσετε την πραγματική αίσθηση του trading. Η αγορά Forex είναι ανοιχτή 24 ώρες το 24ωρο για 5,5 ημέρες την εβδομάδα. Αυτό σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να σταματήσετε την πρωινή σας δουλειά. Μπορείτε να αφιερώσετε για το trading λίγο από τον ελεύθερό σας χρόνο. Η αγορά του Forex ξεχωρίζει από τις άλλες αγορές, γιατί μπορείτε να κερδίσετε σε ανωδικές αλλά και σε καθοδικές τάσεις. Έτσι θα βρείτε καθημερινά πολλές ευκαιρίες για το trading σας. Το ίσως μεγαλύτερο πλεονέκτημα του Forex είναι ότι μπορείτε να δουλέψετε από οποιοδήποτε σημείο του πλανήτη μας. Εκμεταλλευτείτε την άνεση του σπιτιού σας. Εδώ είστε εσείς στο αφεντικό. Ελέγχετε τη ζωή σας και αποφασίζετε πότε θα ασχοληθείτε με το trading και πότε θα κάνετε τα διαλύματά σας. Το μόνο που χρειάζεστε για να πραγματοποιήσετε το όνειρο της οικονομικής σας ανεξαρτησίας είναι ένας υπολογιστής και μία σύνδεση στο ίντερνετ. Ας είμαστε όμως ειλικρινείς. Δεν μπορείτε να επενδύσετε τα χρήματά σας ενστικτωδώς ή τυχαία στην αγορά. Αυτό που απαιτείται είναι μια σωστή εκπαίδευση και λίγος χρόνος. Με τη βοήθεια του e-book Master Trading απλά και αποτελεσματικά και τα εκπαιδευτικά μας προγράμματα θα σας καθοδηγήσουμε και θα περάσουμε μαζί όλα τα στάδια της εξέλιξής σας σε έναν επιτυχημένο trader. Ανακαλύψτε το κόσμο του Forex. Μάθετε να κερδίζετε εκατοντάδες ευρώ μέρα με τη μέρα για μία ολόκληρη ζωή. Η εκπαίδευση γίνεται για την άνεσή σας μέσω ίντερνετ και περιλαμβάνει live trading. Δηλαδή ψάχνουμε μαζί για trading ευκαιρίες και μας παρακολουθείτε την ώρα και τη στιγμή που εκτελούμε τις εντολές μας. Σας κρατάμε το χέρι για να αποκτήσετε την αυτοπεποίθηση που χρειάζεστε, ειδικά σαν νέος trader. Το σύστημα που θα διδαχτείτε προσαρμόζεται στο προσωπικό στυλ του κάθε trader, είτε μιλάμε για scalping, intraday ή για swing trading. Ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε μια ομάδα επιτυχημένων trader από όλο τον κόσμο.